Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον αόριστο, αυτόν τον χρόνο που ταλαιπωρεί τόσο πολύ αυτούς που προσπαθούν να μάθουν ελληνικά. Έχω ανεβάσει ήδη 4 βίντεο στα οποία βλέπουμε βήμα-βήμα πώς σχηματίζουμε τον αόριστο των ομαλών ρημάτων της πρώτης συζυγίας που τελειώνουν σε όνο, ίζο και εύω και πώς σχηματίζουμε τον αόριστο των ρημάτων τύπου Β2. Θα βρείτε τα link στην περιγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε πάλι για τον αόριστο και θα δούμε πώς σχηματίζεται ο αόριστος των υπόλοιπων ομαλών ρημάτων της πρώτης συζυγίας και φυσικά θα μιλήσουμε για τα δισύλλαβα ρήματα. Πριν αρχίσουμε, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσεις τα επόμενα μαθήματα. Για πάμε! Πριν δούμε τις αλλαγές που πραγματοποιούνται στις καταλήξεις των ρημάτων για να πάμε από τον ενεστώτα στον αόριστο, θέλω να σας θυμίσω ότι τα ομαλά ρήματα στον αόριστο τονίζονται στην τρίτη συλλαβή από το τέλος. Για παράδειγμα, διάβασα. Τις συλλαβές μετράμε από το τέλος και ο τόνος, όπως είπαμε, μπαίνει στην τρίτη συλλαβή. Εάν δεν υπάρχει τρίτη συλλαβή, δηλαδή αν έχουμε ένα δισύλλαβο ρήμα, όπως το ρήμα παίζω, δημιουργούμε εμείς τρίτη συλλαβή, προσθέτοντας ένα στην αρχή της λέξης για να βάλουμε εκεί τον τόνο. Το αυτό λέγεται αύξηση. Για να δούμε. Παίζω. Το ζω είναι η πρώτη συλλαβή και το πε είναι η δεύτερη συλλαβή. Άρα εδώ θα βάλουμε με τόνο. Έπαιξα. Πού βρήκαμε όμως αυτό το ξα που έχουμε στο ρήμα στον αόριστο? Το α είναι η κατάληξη που δείχνει το πρόσωπο. Οι καταλήξεις του αορίστου είναι ίδιες για όλα τα ρήματα. Πάμε να μάθουμε όμως τους κανόνες με βάση τους οποίους βρίσκουμε το γράμμα που βρίσκεται πριν από την κατάληξη. Πρώτος κανόνας. Τα ρήματα που στον ενεστώτα τελειώνουν σε νο, θο και ζω, στον αόριστο τελειώνουν σε σα. Αγοράζω, αγόρασα. Νιώθω, ένιωσα. Πληρώνω, πλήρωσα. Παρότι τα περισσότερα ρήματα που στον ενεστώτα τελειώνουν σε ζω, στον αόριστο τελειώνουν σε σα, υπάρχουν και μερικές εξαιρέσεις. Λίγα δηλαδή ρήματα που στον αόριστο τελειώνουν σε ξα. Για δες. Αλλάζω, άλλαξα. Κοιτάζω, κοίταξα. Φωνάζω, φώναξα. Πειράζω, πείραξα. Και το δισύλλαβο ρήμα παίζω, έπαιξα που είδαμε πριν. Πάμε στον δεύτερο κανόνα. Τα ρήματα που στον ενεστώτα τελειώνουν σε κο, γο, χο ή χνο, στον αόριστο τελειώνουν σε ξα. Πλέκω, έπλεξα. Ανοίγω, άνοιξα. Τρέχω, έτρεξα. Φτιάχνω, έφτιαξα.
Ξέρω ότι το είπα πολλές φορές, όμως θα το πω ακόμη μία. Τα ομαλά ρήματα στον αόριστο τονίζονται στην τρίτη από το τέλος συλλαβή. Και πάμε στον τρίτο και τελευταίο κανόνα. Τα ρήματα που στον ενεστώτα τελειώνουν σε πο, βο, φο και εύω, στον αόριστο τελειώνουν σε ψα. Λείπω, έλειψα. Κόβω, έκοψα. Γράφω, έγραψα. Δουλεύω, δούλεψα. Θα σου δώσω τώρα μερικά ρήματα και θέλω να γράψεις στα σχόλια πώς θα γίνουν στον αόριστο. Χορεύω, ανάβω, κοιτάζω, ετοιμάζω, δένω, δείχνω, καθαρίζω, κρύβω, διαλέγω,